ατμόσφαιρας τεχνικού ποδοσφαίρου. Καλησπέρα σας. Το Άμπολα Sport ήταν παρόν στη σημερινή συγκέντρωση διαμαρτυρίας του ερασιτεχνικού αθλητισμού στην πλατεία Συντάγματος. Σίγουρα η προσέλευση δεν ήταν η αναμενόμενη. Εμείς εντοπίσαμε τους ποδοσφαιριστές, τους παράγοντες και τους προπονητές που ασχολούνται με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας και ζητήσαμε τη δική τους άποψη για το αύριο, για την επόμενη μέρα του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου της Αθήνας. Μαζί μας έχουμε τον πρόεδρο του Ιάσονα, τον Νίκο Φούσκα. Πρόεδρε, τη δική σου άποψη. Πιστεύω ότι η πολιτεία έπρεπε να έχει μεριμνήσει και να είχε βάλει ένα σχέδιο στο πώς θα γίνει η επανέναξη, πότε θα γίνει, για να ξέρουν τα σωματεία και γενικά οι αθλητές και οι πάντες τι πρέπει να γίνει. Αυτή υπάρχει μια βεβαιότητα μεγάλη. Φυσικά ζούμε καταστάσεις δύσκολες, απλώς νομίζω ότι είναι ένας κλάδος της ζωής και της κοινωνίας μας ο οποίος πρέπει να προσεχθεί ιδιαίτερα, πράγμα το οποίο δεν γίνεται. Και αυτό είναι το πιο δυσάρεστο όλης αυτής της κατάστασης. Πρόεδρε, εσείς έχετε εκτός το ανδρικό τμήμα, γυναικεία ομάδα ποδοσφαίρου και ακαδημία, τμήματα υποδομής με αρκετά παιδιά. Εμείς αυτό που λαμβάνουμε και από τους γονείς και από τα παιδιά είναι ότι έχουν ένα ιδιαίτερο άγχος για το τι πρόκειται να γίνει. Νομίζω ότι όντως η πολιτεία πρέπει να βρει ένα σχέδιο χρησιμοποιώντας βέβαια όλα τα μέτρα πρόληψης και προφύλαξης. Πρέπει να βρει ένα σχέδιο το πώς οι αθλητές, οι πιτσιρικάδες, τα νέα παιδιά θα μπορέσουν να επανέλθουν στην ενεργό δράση. Βλέπουμε παράλογα πράγματα που συμβαίνουν στην καθημερινή μας ζωή, δηλαδή σε καταστάσεις σε οποίες δεν υπάρχει καμία πρόληψη, καμία προφύλαξη, και φαίνεται όλο αυτό παράλογο να μην υπάρχει ουσιαστικά καμία μέρημνα για το που πρέπει να γίνει τον αθλητισμό, το οποίο επαναλαμβάνω είναι πολύ σημαντικό, σημαντικό μέγεθος για την κοινωνία μας, γιατί προσφέρει πάρα πολλά, τα οποία τώρα τα αντιλαμβάνονται και οι γονείς και οι αθλητές και οι πάντες. Πρόεδρε, ευχαριστώ. Μαζί μας και ο πρόεδρος του Συνδέσμου Προπονητών Ανατολικής Αττικής και τεχνικός του Παμπεανικού, Πέτρος Τσιγκούλης. Coach, και εσύ στη συγκέντρωση σήμερα. Εκπροσωπώ όλους τους συναδέλφους από το σύνδεσμό μας. Έχουν όλη αυτή την αγωνία. Τι θα γίνει με την έναρξη των προπονήσεων. Αισθανόμαστε ότι δεν ασχολείται κανείς μαζί μας. Υπάρχει μεγάλο θέμα, μεγάλο πρόβλημα και ειδικά και για τις ακαδημίες και για την υγεία των παιδιών, αλλά και για τη βιωσιμότητα των συλλόγων και κατ' επέκταση και όσων ασχολούμαστε με τον αθλητισμό. Εύχομαι να βρεθεί σύντομα μία λύση για αυτό το θέμα. Ωραία. Πέτρο, ευχαριστώ. Μαζί μας η προπονήτρια της γυναικείας ομάδας του Θρίαμβου Χαϊδαρίου, Σμαράγδα Δεμπεγιώτου. Σμαράγδα, καλημέρα. Καλημέρα. Τη δική σου άποψη θα ήθελα. Γενικότερα σαν χώρα πιστεύω ότι είναι τραγική η αντιμετώπιση του αθλητισμού. Στην Ελλάδα ποτέ δεν ήταν προτεραιότητα. Το μόνο πράγμα που τους ενδιέφερε όλους αυτούς που ήταν αρμόδιοι και για τις διοργανώσεις όλων των αθλημάτων, αλλά και για την έρευνα που είχαν για το σχολικό αθλητισμό και για τις ακαδημίες, πάντα προτεραιότητα ήταν ουσιαστικά ο επαγγελματισμός, όπου υπήρχε χρήμα δηλαδή. Μπαίνοντας και το στοίχημα στη μέση, το μόνο που αφορά είναι να υπάρχουν πρωταθλήματα στις επαγγελματικές κατηγορίες. Εκεί είναι τα χρήματα, εκεί είναι ο τζόγος, εκεί είναι τα συμφέροντα, τα συμβόλαια, οι χορηγοί,
οι διαφημίσεις, η Nova, ο TTV και τα υπόλοιπα. Κατά τα άλλα, σαν αθλητισμός στη χώρα μας, στους όρους είμαστε πάντα ανύπαρκτοι. Η αντιμετώπιση στην πανδημία μετά από 9 μήνες με όλη αυτή την κατάσταση, έτσι, και για τους αθλητές και για τους εργαζόμενους, είναι τραγική. Οι αθλητές πλέον σε ατομικό επίπεδο που κάνουν κάποιο ατομικό άθλημα και περίμενα κάποιες επιτυχίες έχουν καταστραφεί εντελώς. Στα δε ομαδικά αθλήματα, έτσι, η επανεκκίνηση, το μόνο πράγμα που θα φέρει αυτή τη στιγμή είναι περισσότερα προβλήματα, τραυματισμούς και ο αεραστεχνικός αθλητισμός πέθανε. Δεν μπορεί να στηριχτεί με κανέναν τρόπο και η επανεκκίνηση και όλα. Είμαστε η μοναδική χώρα που δεν έχουμε πρωταθλήματα. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες λειτουργούν κανονικά και τα αεραστεχνικές κατηγορίες όλων των αθλημάτων. Και οι προπονήσεις δεν σταμάτησαν ποτέ. Νομίζω ότι θα μπορούσαν να ξεκινήσουν και οι προπονήσεις και τα πρωταθλήματα όλων των ομαδικών αθλημάτων με κάποια μέτρα και κάποια πρωτόκολλα που θα μπορούσαν να τα στηρίξουν οι Δήμοι και οι Περιφέρειες. Γιατί και σε τοπικό επίπεδο και σε πιο εθνικές κατηγορίες. Και από τις υγειονομικές υπηρεσίες της κάθε διοργανώτριας αρχής και από τους Δήμους και από τις Περιφέρειες να τηρούν τα υγειονομικά πρωτόκολλα και να ξεκινήσουν. Από τα κορίτσια τι εισπράττει, σε ρωτούν αν θα ξεκινήσουμε. Τους πρώτους μήνες και στην πρώτη καραντίνα και στη δεύτερη υπήρχε μια κινητοποίηση το πότε θα ξεκινήσουμε και κανένα ατομικό πρόγραμμα που τους είχα δώσει. Κανονικά σπίτια τους και όποιοι είχαν τη δυνατότητα να πάνε σε κάποιο εξωτερικό χώρο. Ενδυνάμωση και τρέξιμο, έτσι. Στην δεύτερη καραντίνα ξεκίνησαν στην αρχή τους πρώτους δύο μήνες μέχρι τις γιορτές, ένθερμα και τα κάνανε. Από εκεί και μετά, αφού δεν φαίνεται κανένα σενάριο επανεκκίνησης του αθλητισμού γενικότερα, οι περισσότεροι σταδράνησαν και σταμάτησαν και να ασχολούνται και να ενδιαφέρονται για επανεκκίνηση. Θεωρώ ότι οι πιο μικρές ηλικίες όλων των αθλημάτων θα ξεκινήσουν όταν και άμα το επιτρέψουν. Οι μεγαλύτερες ηλικίες όμως στα περισσότερα αθλήματα θα χαθούν και θα φύγουν. Θα σταματήσουν τελείως τον αθλητισμό. Μαράγδα, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Μαζί μας τώρα ο εκπρόσωπος του ΙΦΕΣ του Περιστερίου, Θωμάς Μπακογιάννης. Θωμά, καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, τη δική σου άποψη θα ήθελα. Τι να πω, μια καταστροφή. Δεν είναι μόνο για το ποδόσφαιρο, αλλά αυτή τη στιγμή ήρθαμε για το ποδόσφαιρο. Κλειστά γήπεδα, διοικήσεις που πληρώνουν, παιδιά που το έχουν για χόμπι και για μια δεύτερη εργασία, στο κενό και αυτό. Παιδιά κλεισμένα σε τέσσερις τοίχους, δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, μας θεωρώ ότι μας δουλεύουν, η μπάλα κολλάει, οι άνθρωποι δεν πρέπει να έχουν παίξει μπάλα καθόλου. Σε πιάνει η καρδιά σου, τόσα παιδιά να πούμε. Στο σχολείο δεν κολλάει, μας έχουν ταλαιπωρήσει πολύ. Θεωρώ ένα παράδειγμα ότι κάτι θα έπρεπε να γίνει. Δεν μπορεί οι δημοσιολόγοι, ένα παράδειγμα, τόσο καιρό να μην κάνουν τίποτα. Δεν κολλάει η μπάλα στο αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Ένας απλός άνθρωπος είμαι που βάζω αυτό μου σε σκέψη. Και πιστεύω ότι είναι σκέψη όλων. Δεν κολλάει η μπάλα, ας πούμε, στο Champions League. Δεν κολλάει στην Super League. Δεν ξέρω τι να πω, αλλά στο αεραστεχνικό κολλάει. Μεταφέρεται, λέει ο κορονοϊός. Αδελφέ, δεν ξέρω. Και αυτός ο κόσμος που μαζεύτηκε τώρα θεωρώ ότι είναι λίγος. Πιστεύω ότι δουλεύουν, το πολεμάει το κάθε σωματείο, πιστεύω, με την ΕΨΑ, δεν κάνει κανείς τίποτα. Έχω απογοητευτεί μια απογοήτευση. Ένας λόγος που σηκώθηκα από τον καναπέ και ήρθα είναι αυτός, μόνο σαν παρουσία. Θεωρώ ότι είναι κρίμα. Είναι κρίμα για τα νέα παιδιά να είναι κλεισμένα στο γήπεδο. Ψυχολογικά προβλήματα. Βλέπω παιδιά μικρά του ΙΦΕΣΤΟΥ, μου λένε κύριε Θωμά, πότε θα ανοίξει το γήπεδο, δεν ξέρω τι να τους πω, μόνο μια αγκαλιά. Το ρισκάρω και τα παίρνω μια αγκαλιά. Αυτά δεν θέλω να πω τίποτα, έχω να πειράσει πολύ. Σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Μαζί μας τώρα ο τεχνικός του αθλητικού ομίλου Ηλίου, ο Γιώργος Τζότζης. Coach, καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, τη δική σου γνώμη θα ήθελα, Γιώργο. Η γνώμη μετά από αυτό που περνάμε, γιατί είναι σίγουρα δύσκολο για όλους μας, ότι θα έπρεπε τουλάχιστον σε αυτή τη φάση να ανοίξουν οι ακαδημίες και όχι τόσο ότι το περισσότερο μάλλον που πρέπει να ανοίξουν οι ακαδημίες είναι για τα παιδιά που έχουν ανοίξει τα σχολεία, πρέπει να βρουν μια διέξοδο, είναι σίγουρο ότι τους λείπει πάρα πολύ, έχουν χάσει την καθημερινότητά τους. Δεν έχουν διέξοδο και σίγουρα ότι πρέπει με αυτόν τον τρόπο να μπουν ξανά στα γήπεδα γιατί δημιουργούν και ψυχολογικά προβλήματα και είναι το σημαντικότερο όλων σε αυτή την περίοδο που βρισκόμαστε.
Τώρα για το κομμάτι όσον αφορά τις αντρικές ομάδες στο αεραστεχνικό ποδόσφαιρο, το θεωρώ δύσκολο ότι θα ξεκινήσει λόγω ότι η πανδημία είναι στα πόρτα της. Δεν θα υπάρχει ο χρόνος να ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα. Αλλά είναι, θεωρώ, και μια πρώτη τάξη ευκαιρία μετά τις καινούριες νομοθεσίες που έχουν βγει από τον κύριο Γεννάκη να καταφέρουμε να οργανωθούμε όλα τα σωματεία και να μπορέσουμε την καινούργια χρονιά, πρώτα ο Θεός, και αν έχουμε κάνει τα εμβόλια όλοι και είναι υγιής ο πληθυσμός και μπορούμε να συμμετέχουμε σε πρωτάθλημα, να έχουμε καινούργιες βάσεις και να μπούμε πιο προετοιμασμένοι. Γιώργο, ήθελα και το σχόλιο σου. Υπάρχουν συνάδελφοί σου πολλοί προπονητές οι οποίοι ζουν αποκλειστικά από το ποδόσφαιρο. Κοίταξε να δεις, θεωρώ ότι το επάγγελμα του προπονητή δεν έχει καθιερωθεί, δεν έχει πιστοποιηθεί σαν επάγγελμα. Βέβαια, πολλοί και μέσα σε αυτούς είμαι και εγώ, βγάζουμε χρήματα από αυτό το κομμάτι. Αλλά είναι σίγουρα πολύ δύσκολο για ανθρώπους που έχουν συμπληρώματα ίσως ή και από αυτό ζουνε, αυτή την περίοδο να επιβιώσουν. Για τον λόγο αυτό θα πρέπει και η πολιτεία να προσέξει το κομμάτι αυτό, να σταθεί πάνω από τους ανθρώπους αυτούς, γιατί και αυτοί έχουν υποχρεώσεις, και να βρει μια λύση για να μπορέσουμε να περάσουμε αυτό το χρονικό διάστημα και όταν υπάρχει ομαλότητα να ξαναμπούμε πάλι στην καθημερινότητά μας. Ωραία, σε ευχαριστώ. Μαζί μας τώρα ο προπονητής του ΕΑΝΤΑ Ταύρου, Γιάννης Γαζής. Γιάννη, καλημέρα και εσύ στη συγκέντρωση. Καλημέρα σας. Και εγώ εδώ, ναι, σήμερα ήρθα για να διαμαρτυρηθούμε στα πλαίσια να ανοίξει ο αθλητισμός. Θεωρώ ότι ο αθλητισμός είναι υγεία, είναι η ψυχική μας υγεία, η σωματική υγεία των ποδοσφαιριστών. Πρέπει να επιστρέψουμε να έρθουμε στην κανονικότητα και εδώ σήμερα είναι μια φωνή για να ακούσουν αυτοί που διοικούν τον αθλητισμό, μήπως και πάρουν μια απόφαση να επιστρέψουμε στην κανονικότητά μας. Τι εισπράττεις από τα παιδιά, Γιάννη? Σε ρωτούν οι παίκτες αν θα ξεκινήσουμε coach, πότε θα ξεκινήσουμε? Όλοι οι παίκτες ανυπομονούν να μπουν μέσα στο γήπεδο, να κάνουν αυτό που αγαπάνε, διότι τους λείπει πάρα πολύ. Και έχουν μάθει έτσι από μικρά παιδιά να βρίσκονται μέσα σε ένα γήπεδο και να κάνουν αυτό που αγαπάνε. Γιάννη, ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ και εγώ. Τώρα έχει ο τεχνικός του Καραβιακού, Μαργαρίτης Χατζιαλέξης. Coach, καλημέρα. Καλημέρα. Τη δική σου άποψη? Η δική μου άποψη είναι ότι γίνεται μια προσπάθεια, αλλά περίμενα περισσότερο κόσμο για να ξεκινήσουν τα αθλήματα, αλλά βλέπω ότι τελικά είμαστε του καναπέ πιο πολύ. Αντί να είμαστε όλοι εδώ πέρα, να πιέσουμε μια κατάσταση, γιατί μάλλον από την κυβέρνηση οι θύνοντες δεν έχουν καταλάβει, μάλλον δεν έχουμε εμείς καταλάβει για ποιο λόγο έχουν κλείσει τα γήπεδα. Από εκεί και πέρα τι να πω, θα δούμε πώς θα πάει η σημερινή ημέρα, τι θα αποφασίσουν, τι θα πούνε. Το βλέπω πολύ δύσκολο βέβαια, αλλά από εκεί και πέρα θα δούμε. Ωραία. Coach, ευχαριστώ τον προπονητή του Αθηναϊκού, τον Δημήτρη Κωνσταντόπουλο. Δημήτρη, καλημέρα. Καλημέρα. Και εσύ στη συγκέντρωση? Δεν είναι δυνατόν να ενδιαφερόμαστε για τον αθλητισμό και για το ποδόσφαιρο και να λείπουμε από τη συγκέντρωση. Τη δική σου άποψη, τη δική σου γνώμη, Δημήτρη. Θα μιλήσω σαν Δημήτρης Κωνσταντόπουλος και όχι σαν προπονητής του Αθηναϊκού. Θεωρώ ότι υπάρχουν δύο μέτρα και δύο σταθμά. Γι' αυτό ήρθα σήμερα εδώ. Θέλω να ξεκαθαρίσω την κατάσταση. Είμαι υπέρ της υγείας των ανθρώπων, αλλά η υγεία των ανθρώπων έχει να κάνει με ίδιους κανόνες και με ίσους κανόνες. Δεν μπορεί ο αθλητισμός να είναι 8 μήνες κλειστός και να λειτουργεί μόνο 2 μήνες. Ας μας το έλεγαν από την αρχή, να μην ανοίγαμε καθόλου, να μην κάναμε τον προγραμματισμό μας, να μην είχαμε πρόβλημα με τις οικογένειές μας. Δημήτρη, εκτός από τον Αθηναϊκό, είσαι και στις μεικτές της ΕΠΣΑ. Τι εισπράττεις από τα παιδιά? Τα παιδιά σε ρωτούν πότε θα ξεκινήσουν οι προπονήσεις. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα πλέον, όχι μόνο για τις προπονήσεις, αλλά για το κλείσιμο των παιδιών μέσα στο σπίτι και την άρνησή τους να βγουν. Τα παιδιά, όπως είχα πει και σε αρχικές μου δηλώσεις, ασχολούνται όλη τη μέρα με τους υπολογιστές, παίζουν PlayStation και αρνούνται να βγουν. Ναι, με παίρνουν και γονείς και παιδιά και με ρωτάνε αν θα ξεκινήσει το κλιμάκιο της μικτής, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να τους πω κάτι, γιατί όχι μόνο δεν ξεκινάει η μικτή, αλλά όπως βλέπουμε υπάρχουν κλειστά τα πάντα. Δημήτρη, υπάρχουν συνάδελφοί σου, προπονητές, που ζουν αποκλειστικά από το ποδόσφαιρο. Εγώ θα μπορούσα να μην μπορώ να μιλήσω ποτέ, γιατί έχω πρωινή δουλειά. Γιατί κάποιοι είπανε ότι μας κόβει σιγά σιγά η πείνα και τα σχετικά. Εγώ έχω πρωινή δουλειά και πραγματικά το σπίτι μου δεν ζει από το ποδόσφαιρο.
Υπάρχουν όμως άνθρωποι που ζουν από αυτό και πρέπει όλοι να καταλάβουν ότι δεν πρέπει να βάλουμε σε κίνδυνο τη ζωή των ανθρώπων, αλλά δεν μπορεί να ανοίγουν τα δημοτικά και να είναι κλειστές οι ακαδημίες. Δεν μπορεί να είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς ανοιχτά και τα μολ και τα καταστήματα και να τους ενοχλεί να κάνουμε προπονήσεις σε ανοιχτά γήπεδα. Άρα λοιπόν κάτι συμβαίνει. Κάτι ή δεν τους ενδιαφέρει ή δεν έχουν όφελος. Αυτό είναι το βασικό για μένα. Ωραία. Δημήτρη, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Σειρά έχει τώρα ο τεχνικός της Ατλαντίδας Ανθούσας και ταμείας του Συνδέσμου Προπονητών Ανατολικής Αττικής, Γιώργος Τσούνης. Γιώργο, και εσύ σήμερα εδώ στη πλατεία Συντάγματος. Ναι, Τάσο, έχουμε έρθει εδώ γιατί πιστεύουμε και πρέπει να αγωνιστούμε. Η κυβέρνηση πρέπει να εξαντλήσει τις πιθανότητες για να ανοίξει επιτέλους ο αθλητισμός, που είναι το πιο υγιές κύτταρο της κοινωνίας. Ιδιαίτερα τα νεαρά παιδιά θα πρέπει να βγουν επιτέλους από το σπίτι και να συμμετέχουν σε οργανωμένες αθλητικές δραστηριότητες με πρωτόκολλα, ούτως ώστε να διασφαλίσουμε και την υγεία τους. Αλλά νομίζω θα πρέπει να γίνει κατάλληλη πολιτική χειρισμή, θα πρέπει να γίνουν, ούτως ώστε να ανοίξει ο αθλητισμός, δεν πάει άλλο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την υγεία των παιδιών, αλλά και για την κοινωνική υγεία όλου του ελληνικού λαού. Ο αθλητισμός πρέπει να ανοίξει. Τι εισπράττεις εσύ, Γιώργο, από τους παίκτες, από τα παιδιά των τμήματων υποδομής της Ατλαντίδας? Κοίταξε να διστάσω, τα παιδιά είναι σε οριακό σημείο, έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ στο ψυχολογικό κομμάτι. Αρκετά παιδιά που είναι στο μετέχνιο, δηλαδή άνω των 28-29 χρονών, σκέφτονται να εγκαταλείψουν. Τα νεαρά παιδιά, τα οποία και φέτος δίνουν πανελλήνιες εξετάσεις και είναι σε ηλικία λυκείου, και για αυτά θα είναι δύσκολο να βρουν τα ψυχικά αποθέματα να ξεκινήσουν πάλι τον αθλητισμό, έχοντας και τόσες άλλες υποχρεώσεις. Η ζημιά είναι μεγάλη. Θα ήθελα να πιστεύω ότι δεν είναι ανεπανόρθωτη και νομίζω, ξαναλέω, ότι θα πρέπει να σκύψει η κυβέρνηση και ο Υπουργός Αθλητισμού για να βρουν τον κατάλληλο τρόπο για να ανοίξει ο αθλητισμός. Ωραία. Γιώργο, μια που είσαι και στο Σύνδεσμο Προπονητών Ανατολικής Αττικής, θα ήθελα να σου πω, το γνωρίζεις κιόλας, πολλοί συνάδελφοί σου, προπονητές, ζουν αποκλειστικά από το ποδόσφαιρο. Ναι. Αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο θέμα. Ξέρουμε όλοι ότι στον ερασιτεχνικό αθλητισμό τα περισσότερα παιδιά δεν έχουν ασφάλιση, και αυτό είναι ένα θέμα που καλείται να λύσει και ο Υπουργός Αθλητισμού. Οπότε δεν μπορούν να ενταχθούν στα μέτρα για τη στήριξη λόγω της πανδημίας και βρίσκονται σε άθλια οικονομική κατάσταση με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Καθημερινά λαμβάνουμε μηνύματα από συναδέλφους. Νομίζω πρέπει να γίνει κάτι, παιδιά. Γνωστός Αθηναίος προπονητής, Γιώργος Καρατζάς. Γιώργο, και εσύ είσαι εδώ σήμερα στο Σύνταγμα, στη συγκέντρωση του όλων όσων ασχολούνται με τον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Ήρθαμε σήμερα εδώ να ακουστεί η φωνή μας στους αρμοδίους, να τους πούμε ότι δεν πάει άλλο πια, πρέπει να βρεθεί μια λύση, πάντα με ασφάλεια, πάντα με την τήρηση των πρωτοκόλων των υγειονομικών, έτσι ώστε να μπορέσουν όλα τα ερασιτεχνικά σωματεία να επανέλθουν στις δραστηριότητες στις καθημερινές. Από όλους τους φορείς του αθλητισμού υπάρχει αυτή η απέτηση, από όλα τα αθλήματα, σε όλα τα επίπεδα ηλικιακά, από τα αντρικά τμήματα και τα γυναικεία μέχρι τα τμήματα υποδομών. Θέλουμε να ξανανοίξουν οι αγωνιστικοί χώροι, θέλουμε να αθληθούμε. Η άθληση είναι υγεία, η άθληση είναι ασφάλεια, η άθληση είναι ζωή. Γιώργο, ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαζί μας τώρα ο γνωστός Αθηναίος προπονητής, Γιώργος Αναγνωστόπουλος. Γιώργο, καλημέρα και εσύ εδώ στη συγκέντρωση. Καλημέρα. Θα ήθελα τη δική σου άποψη, Γιώργο. Εσένα ούτως ή άλλως το αποκλειστικό σου αντικείμενο είναι το ποδόσφαιρο, με τις ακαδημίες που ασχολείσαι εδώ και χρόνια. Ναι, το ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο η ασχολησία μου, είναι η αγάπη.
Είναι η συντροφιά, είναι η καθημερινότητα, είναι η χαρά μας. Και αυτή την περίοδο έχει σταματήσει. Έχει σταματήσει λόγω της πανδημίας, αλλά σιγά σιγά θα πρέπει να ανοίξουν τα γήπεδα. Τα γήπεδα γίνονται, οι προπονήσεις γίνονται τουλάχιστον για τις προπονήσεις. Οι προπονήσεις γίνονται σε εξωτερικό χώρο. Μπορούμε να προπονούμαστε με λιγότερα παιδιά και έτσι να μην υπάρχει κίνδυνος. Όταν είναι γεμάτες πλατείες, όταν είναι τα λεωφορεία γεμάτα σφιχτικά, τα μετρό, η χώρη δουλειάς, δεν μπορείς να κλείσεις τα γήπεδα. Δεν μπορείς να στερείς από αυτά τα παιδιά το έξω, να τα έχεις μέσα όλη μέρα, μέσα στους υπολογιστές, στα κομπιούτερ. Υπάρχει και ο ψυχικός κόσμος των παιδιών. Πρέπει κάτι να αλλάξει τώρα, σιγά σιγά. Ανοίγει ο καιρός, έτσι κι αλλιώς οι προπονήσεις μας γίνονται, όπως είπα, σε ανοιχτούς χώρους και θα πρέπει με λιγότερα παιδιά να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να κάνουμε τουλάχιστον προπονήσεις. Τι εισπράττεις από τα παιδιά, Γιώργο, από τις ακαδημίες του Παναθηναϊκού? Σε ρωτάνε τα παιδιά, coach, πότε θα ξεκινήσουμε? Αυτό που εισπράττω από τα παιδιά είναι ότι κάθε μέρα με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε πότε θα ξεκινήσουμε, δεν αντέχουμε άλλο. Δεν αντέχουμε άλλο ψυχολογικά. Εμείς θέλουμε παιδιά χαρούμενα, μην δυστυχισμένα. Γιώργο, σε ευχαριστώ. Μαζί μας και ο αντιπρόεδρος του Αρίωνα, ο Σταύρος Πολύμος. Σταύρο, και εσύ εδώ στο Σύνταγμα? Εγώ εδώ στο Σύνταγμα, αλλά δυστυχώς αισθάνομαι μόνος. Το λέω με μεγάλη πικρία, γιατί όλη την ημέρα και όλο το 24ωρο μέσα στα site και στα Facebook και όλα αυτά βλέπω όλους να είναι αγανακτισμένοι, όλοι να επαναστατούν, όλοι να φωνάζουν γιατί είμαστε κλειστά. Αλλά εδώ στην ουσία πρέπει να είμαστε όλοι, βλέπω πάρα πολύ λίγους έως απειροελάχιστος από το χώρο του αθλητισμού. Πρέπει να είναι εδώ χιλιάδες ο κόσμος και όχι να είμαστε από τον καναπέ. Δυστυχώς, αυτό είναι το παράπονο μου. Μετά έχουμε παράπονα γιατί μας κλείνουν, μας ανοίγουν οι αυτά. Πρέπει να είμαστε εδώ να δίνουμε τον αγώνα μας ειρηνικά και όμορφα. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι με σωστό τρόπο, φυσικά με να τηρηθούν τα πρωτόκολλα και όλα αυτά, νομίζω θα μπορούσε ο κ. Αβγενάκης και η κυβέρνηση, δεν ξέρω ποιοι είναι όλοι αυτοί, να μπορούσαν να ανοίξουν τον αεραστερικό αθλητισμό και όλο τον αθλητισμό κάτω από μέτρα, με πρωτόκολλα. Γιατί δεν μπορώ να πηγαίνω, να περνάω από τις πλατείες να είναι γεμάτες, ανεξέλεγκτα, και αυτά τα παιδιά να τους δεις ξαφνικά απαγορεύεται να είσαι στο γήπεδο να αθλείσαι. Είναι το άκρο ναότο. Υπάρχει ψυχολογική πίεση, υπάρχει σωματική πίεση, υπάρχουν πολλά προβλήματα. Άλλος κόσμος ζει από αυτό αυτή τη στιγμή. Πραγματικά δεν έχει να φάει. Δεν ξέρω, είμαστε μια κατάσταση τραγική, αλλά εγώ θα ήθελα να πω από τη μεριά μου την ταπεινή ότι πρέπει να είμαστε χιλιάδες εδώ, να μας δει ο κ. Αβγενάκης, να μας αποκραστεί, να μας ακούσει και μέσα στα όλα τα προβλήματα που έχει να βάλει και το δικό μας με πιο σωστά πράγματα, με τα πρωτόκολλα να ανοίξουμε, να μπορούμε να αθληθούμε, να αλλάξει λίγο η ζωή μας ολονών. Δεν ξέρω, είμαι λίγο συγχυσμένος με πολλά. Για μένα πρώτα θέμε εμείς. Αυτό που βλέπω σήμερα, το ξαναλέω γιατί με πονάει, είναι απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Έπρεπε να είμαστε τουλάχιστον σχεδόν όλοι εδώ. Τουλάχιστον. Γονείς, παιδιά, αθλητές, προπονητές, παράγοντες και όχι παιδιά να φωνάζουμε από τον καναπέ. Έτσι δεν μας ανοίξουν ποτέ, δυστυχώς. Σταύρο, φέτος ο Αρίωνας μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος κάνατε πάρα πολύ καλή πορεία. Δόξα τω Θεώ και την Παναγία. Καλά ξεκίνησε η χρονιά, μια καινούργια, καθαρά καινούργια ομάδα, όλη η ομάδα ήταν καινούργια σχεδόν από την αρχή, πράγμα δύσκολο και να μονταριστεί. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά δώσαν τον κάτω σε αυτό, προσπαθήσανε και αν δεν είχαν συμβεί και κάποια ατομικά λάθη δικά μου σε κάποια παιχνίδια, ίσως να είμαστε και σε καλύτερη βαθμολογική κατάσταση. Αλλά δεν έχω παράπονα από τα παιδιά, οι ευθύνες είναι δικές μου. Ποτέ δεν κρίμα πίσω το δάχτυλό μου. Εγώ από τα παιδιά είμαι πολύ ευχαριστημένος. Με τα παιδιά μιλάω σχεδόν κάθε μέρα. Τα παιδιά και αυτά περιμένουν πώς και πώς. Είμαστε μια οικογένεια. Από ό,τι έχω αποκραστεί και μου λένε τα παιδιά, κανείς δεν θέλει να φύγει. Ακόμα και τον χρόνο να μας ανοίξουν. Θέλω να συνεχίσει την προσπάθειά τους γιατί πραγματικά με τιμά αυτό το ρόστερ που έχω και τα παιδιά που συνεργάζομαι μαζί τους. Σειρά έχει τώρα ο προπονητής Χρήστος Δαβής, ο οποίος είναι στα τμήματα υποδομής του Μικρασιατικού και της Πέρα Κλουμπ. Χρήστο, τη δική σου γνώμη.
Καλημέρα και από μένα. Βρισκόμαστε σχεδόν στο τρίτο μήνα απραξίας. Ήρθαμε εδώ να φωνάξουμε, να ακουστεί όσο πιο δυνατά γίνεται η φωνή μας, τηρώντας βέβαια όλα τα μέτρα προστασίας που μας έχει προτρέψει η πολιτεία, ώστε να ακουστεί η φωνή μας δυνατά και να πούμε ότι να αποκατασταθεί αυτή η αδικία από τον αθλητισμό. Δεν γίνεται στα σχολεία να έχουν ανοίξει και να λειτουργούν κανονικά και σε εμάς τον αθλητισμό να μην υπάρχει ακόμα, όχι απλά μια ενημέρωση, να μην υπάρχει καν συζήτηση για τον αθλητισμό, για το τι θα γίνει και τι μελιγενέστε με εμάς. Λαμβάνω πάρα πολλά μηνύματα από τα παιδιά, από αθλητές, πότε θα ανοίξουμε, αν γνωρίζω κάτι. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, Χρήστο, επειδή είσαι με μικρά παιδιά στις ακαδημίες. Ναι, ναι. Τι σου λένε οι γονείς, τα παιδιά τα ίδια? Έχουμε μια άριστη σχέση και με τα παιδιά και με τους γονείς στις ακαδημίες που είμαι. Η ερώτηση που γίνεται συνέχεια είναι για το πότε θα ανοίξουμε και το αν γνωρίζω κάτι. Δυστυχώς εγώ δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω κάτι. Αποφάσεις παίρνουν οι παραπάνω από εμάς. Και αυτό αναμένουμε να μας δείξουν ένα φως στον ορίζοντα. Γιατί δεν ξέρουμε καν τι θα γίνει. Χρήστο, δεν έχουμε κάποια εικόνα. Είστε ένας νεαρός προπονητής. Υπάρχουν και πολλοί συνάδελφοί σου που ζουν αποκλειστικά από τον αθλητισμό, από το χώρο του ποδοσφαίρου, Χρήστο. Ακριβώς. Ένας από αυτούς είμαι και εγώ. Η κύρια μου δουλειά είναι αυτό. Έχω τελειώσει τη Γυμνασία Ακαδημία, είμαι γυμναστής από το 2013. Δυστυχώς είναι το θέμα πιο χωριστικό και για εμάς. Από εκεί και πέρα δεν λέει κανένας να βάλουμε προτεραιότητα τη διασκέδαση από την υγεία. Σίγουρα είναι πρώτα η υγεία, αλλά πιστεύω ότι υπάρχει μια χρυσή τομή ώστε να μπορέσουμε να ξανανοίξουμε. Ωραία. Χρήστο, ευχαριστώ.